Πάρτε να καλά, γιατί θα χαλάσει τα κιλά και δεν ξέρουμε πώς θα είναι. Δεν πάω καλά. Ωραία πας. Τα λες. Έρχομαι το βράδυ, έρχομαι να πάμε, έρχομαι. Περιμένω και ακόμη περιμένω. Τώρα δεν σημαίνει. Αρχίζει το κουτσομπουλιό τώρα, Αξιάζει μας γιατί. Τώρα αρχίζει το κουτσομπουλιό. Καθώς ξέρεις, χωριάτικα πράγματα. Δεν μιλάει, δεν παίρνει. Δεν παίρνει. Δεν παίρνεις φωνή. Παίρνει. Α, τι νόμιζες εσύ. Πες τη εσείς, πες τη κι άλλα. Πες κάνα κουτσουμπουλιό, γεια. Τι, πώς δει, Όχι ρε, πάμε. μήπως είναι τύπος ο συμπέτρος εκεί, τύπος δεν βάλει ακόμα αυτός. Ναι, Δεν πάω το γονάκι λίγο. πάμε να. Όλους ρε. Giagia, θα λες στη Γερμανία μετά από όσο είναι στην Ελλάδα, να. Μάστρα μικρήφηκες, δεν σε βλέπω καθόλου. Ο Μάστρας, ο Ζικάκης. Δεν μπορώ να κάνω εδώ αντάμα, εντάξει. Πάρε και μια, πάρε και το μυαλό. Για όλα τα Πες τα δικά σας. Όπως να κάνεις που κάναμε δύο τίποτα, δεν είχα καταλάβει. Τι ωραία. Τώρα να κάνω, να προσέξω, να μην πούσες καλά. Γεια και τον καρσόν τώρα, δεν ξέρω. Κύριε καρσόν, γεια και από πίσω σένα. Τι είναι αυτός, Κύριε. ας πάει και αυτός. Κοίταξε το να ψωγήσει εγώ, μην κοιτάς το με δέχεις. Κοιτάει τώρα κάτι κοζία. Με τη ζυγαριά, θείος, τη ζυγαριά. Δεν ήξερε το παιδί, δεν ήξερε. Κατέρευσε ρεκόρ.
εντάξει εδώ, όταν είναι ένας καλός και δεν είναι ένας άλλος καλύτερος. Τώρα ο Δανάης, άμα είναι καλός, θα γίνει και την άλλη και την άλλη και την άλλη. Άμα είναι καλός, άμα είναι καλός. Έτσι είναι, δεν είναι θέμα. Το συμφέρον μας, ο καθένας το συμφέρον. Όχι συμφέρον, ποιο είναι. Δίκιος, αυτός είναι δίκιος. Μα το δίκιο... θα φανεί αυτό στην τετραετία αν είναι δίκιο. Δίκιο λέει. Είναι δίκαιος ο άνθρωπος, αλλά πρέπει να έχει και την ανάλογη εκτίμηση. Όχι έτσι. Τώρα λέμε είναι δίκαιος και άστον να τραβιέται. Πώς το κάνουμε. Να χασουμεράει τώρα αυτό να κάτι εκεί στο... Δεν το χασουμεράσει, το χασουμέρι στο πρόγραμμα. Έχει άλλα προβλήματα τα οποία θέλει συμπαράσταση. Θέλει συμπαράσταση, δεν γίνεται. Γίνεται, όσοι είναι, τι να κάνει. Εγώ κοιτάξτε εδώ. Εγώ δεν ξέρω αυτό το κανάλι. Αυτός είναι 65. Εγώ 63. Από εμάς είναι. Σταμάτα να μελανιάλεις. Είναι οικογένεια. Αν δεν πετύχουν όλοι, τι θα κάνει ο... Υπάρχει κάποια διαφορά. Το κράτος επιβάλλει τον νόμο και ο πολίτης θέλει γίνει. Άστε. Λαμπρό! Όλοι, έλα με τα κόμματα, όλα λένε και δολοφόνος δεν υπάρχει. Ένας λέει με